Στις Σφαίρες θα πάμε, κυρίες και κύριοι, αμέσως τώρα. Θα συναντήσουμε και τον Γιώργο Χοντρόπουλο. Για δύο θέματα, βέβαια, θα μας μιλήσει σήμερα. Τον βλέπω, λοιπόν, μαζί με τους κατοίκους των Φερών. Θα μας δώσει τώρα το ρεπορτάζ και τις συνεντεύξεις και αμέσως μετά θα μας πει και για μια δυσάρεστη είδηση, φυσικά, που είχαμε στις Σφαίρες. Γιώργο, καλησπέρα. Μας μπροστά από τον Δημαρχείο των Φερών. Βρισκόμαστε εδώ με περισσότερους από 20 πολίτες και αυτοδιοικητικούς προκειμένου να σας μιλήσουμε για ένα συμβάν το οποίο έλαβε χώρα σήμερα, περίπου ξεκίνησε στις 10.30, 11 παρά από ό,τι μας ενημερώνουν, και αφορά την απομάκρυνση κάποιων γραφείων και κάποιων υπολογιστών εδώ από το Δημαρχείο των Φερών. Θα ήθελα να καλέσω πρώτα τον κύριο Σάκη Πεμούση, τον πρόεδρο της Δημοτικής Κοινότητας, προκειμένου να μας ενημερώσει για την κατάσταση, τι ακριβώς παρατηρήθηκε σήμερα το πρωί. Σήμερα 10.30 παρατηρήσαμε, σαν τοπική σύμβουλη και σαν πρόεδρος, και με τον Βάσο τον Παντελίδη μας πήρε τηλέφωνο και μας είπε ότι φεύγουν γραφεία από εδώ πέρα. Και σύσσωμε, εμείς πήραμε τηλέφωνο όλο τον κόσμο για να έρθουμε να διαμαρτυρηθούμε να μην γίνει η μετακίνησή τους στην Αλεξανδρούπολη. Εμείς έχουμε κάνει ψήφισμα σαν δημοτική κοινότητα και ζητούμε πίσω τα άτομα που φύγανε, τα 6 άτομα που φύγανε και μας είπαν η δικαιολογία ότι είναι λόγω COVID, λόγω κορονοϊού. Εμείς θέλουμε να επιστρέψουν πίσω, γιατί και από εδώ μπορούν να κάνουν τη δουλειά τους, και από εδώ και από το δημοτικό κατάστημα. Είμαστε κατά της αποψήλωσης της Δημοτικής Ενότητας Φερών και είμαστε εδώ για να διαμαρτυρηθούμε γι' αυτό. Και προβήκαμε σε μια κίνηση η οποία μεταφέραμε πάλι πίσω τα γραφεία, όλοι μαζί. Βλέπουμε και τις εικόνες, φυσικά, από την μετακίνηση. Στην κανονικότητα όπως ήταν ο Δήμος Φερών και πριν και το 2010. Αυτό θα το ζητήσουμε εδώ και καιρό και θα πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε, να επιστρέψουν πίσω οι υπάλληλοι καταρχήν, και μετέπειτα θα δούμε τι ενέργειες θα κάνουμε αν δεν καλυπτεί το αίτημά μας. Κύριε, να καλέσω και τον κύριο Βάσο Παντελίδη, τον πρόεδρο του ΤΟΕΒ και μέλος της κοινότητας. Ελάτε πιο κοντά, κύριε Παντελίδη, αν θέλετε να μας πείτε και εσείς δύο κουβέντες, δεδομένου ότι ήσασταν εδώ την ώρα που έγινε αυτό και εσείς παρατηρήσατε ότι υπήρχε ένα όχημα του Δήμου το οποίο σταδιακά μετέφερε τα γραφεία. Δυστυχώς, όλος ξαφνικά βρέθηκα σε αυτό το δυσάρεστο γεγονός και ρωτώντας τους υπαλλήλους εδώ πέρα, τι σημαίνει, παιδιά, τι πράγματα είναι αυτά κτλ. Αν έχω το καλό ερώτημα, για πέστε μου, και λέει: παίρνουμε τα γραφεία από το Δήμο Φερών για να τα πάμε στην Αλεξανδρούπολη, διότι μας χρειάζονται εκεί πέρα και εδώ είναι άδεια, δεν υπάρχουν υπάλληλοι και είναι τζάμπα που κάθονται εδώ πέρα. Και φυσικά, εφόσον πήρατε τους υπαλλήλους και τους υπογραφείς, βεβαίως θα είναι άδεια τα. Εγώ και την ώρα ξαφνιάστηκα, δηλαδή φουρτούνιαζα, δεν ήξερα τι στάση να κρατήσω. Πάω πάνω να δω τον αντιδήμαρχο, ο αντιδήμαρχος έλειπε. Ήταν ο πρόεδρος μας και ο σύμβουλος, ο κ. Μημάρογλου. Τι κάνουμε εδώ πέρα, τους σταματάμε, τους είπαμε πως είναι αδύνατον αυτά να φύγουν, να κάνουν. Επικοινωνήσαμε και με τους υπολείπους συμβούλους και με τους συμβούλους του Δήμου. Και δυστυχώς σταματήσαμε το φορτηγό, δεν τα αφήσαμε να φύγει, τα ξεφορτώσαμε. Είναι δυσάρεστα γεγονότα αυτά. Ένα Δήμο ο οποίος πραγματικά ήταν καλός Δήμος, πρώτης συνένωση με την Αλεξανδρούπολη, ένα σοβαρός Δήμος, με όλα τα προβλήματα, ωστόσο όμως ήταν από τους λίγους Δήμους σωστούς που λειτουργούσαν. Και σήμερα καταντήσαμε να είμαστε, τι να πούμε, από πού να αρχίσουμε και πού να τελειώσουμε. Mm-hmm. Προβλήματα σοβαρά, πάρα πολύ σοβαρά, έλλειψη επικοινωνίας η κοινοτική μας σύμβουλη με την δημοτική, το σοβαρότερο θέμα. Ένας χρόνος και δεν έχει κάνει καμία συνάντηση ο Δήμαρχος μας με την τοπικό συμβούλιο για να δούμε τα προβλήματα τα οποία προωθήσαμε, σε ποιο βαθμό βρίσκονται, να μας ενημερώσει, να μας κάνει. Μια καλημέρα στο κάτω-κάτω να μας πει, αξίζει τον κόπο. Δεν είμαστε κανένα συμβούλιο της Πηλαίας, της Μελίας με ένα πρόσωπο κτλ. Είμαστε 7 σύμβουλοι εκλεγμένοι από όλες τις παρατάξεις. Προσπαθούμε για το καλό αυτού του τόπου. Δυστυχώς όμως η υποβάθμιση αυτού του Δήμου μας οδηγεί στην αφάνεια και σε πολλά προβλήματα. Θα μπορούσαμε να αναφέρουμε χαρακτηριστικά πάρα πολλά. Δεν είναι η ώρα να τα αναφέρουμε. Κύριε Παντελίδη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Γκότση, παρακαλώ, αν θέλετε, Δημοτικός Σύμβουλος και πρώην Αντιδήμαρχος Φερών, αν θέλετε να μας πείτε δύο λόγια. Ουσιαστικά αυτό έρχεται ως συνέχεια της απομάκρυνσης των υπαλλήλων λόγω του COVID. Βέβαια, αυτή τη στιγμή ισχύει κάτι τέτοιο. Δηλαδή, καταλαβαίνουμε ότι πήραν τους υπαλλήλους και τώρα παίρνουν και τα γραφεία.
Κύριε Χονδρόπουλε, ήταν μια καθαρή πρόφαση ο COVID. Θα μπορούσαν οι 6 υπάλληλοι των διοικητικών και οικονομικών υπηρεσιών της Δημοτικής Ενότητας των Φερών να προσφέρουν την εργασία τους και από εδώ, όπως και γινόταν την περίοδο των ισχυρών μέτρων, και να μπορούν να εργάζονται και από το σπίτι τους, όπως γινόταν και στην Αλεξανδρούπολη. Μάλλον τιμωρητικά λειτουργεί η Δημοτική Αρχή και συνεχίζει να ταλαιπωρεί 6 υπαλλήλους της Δημοτικής Ενότητας των Φερών, που έστω υπόψη είναι και κάτοικοι εδώ της Δημοτικής Ενότητας και των Φερών. Μετά τη μετακίνηση αυτών των ανθρώπων, ήρθε η σειρά των υπολογιστών τους. Πριν μερικές ημέρες έγινε αυτό, γιατί δεν θα μπορούσαν να προσφέρουν εξάλλου και υπηρεσία αν δεν έχουν τα αρχεία τους στον υπολογιστή. Και ως επιστέγασμα όλων αυτών, του αδειάσματος στην ουσία του Δημοτικού Καταστήματος των Φερών του πρώην Δημαρχείου, ήταν σήμερα να μεταφέρουν και εξοπλισμό προς την έδρα του Δήμου. Κάτι που θα μπορούσε να έχει αποφευθεί, καθώς γνωρίζουν όλοι ότι ως Φεριώτες είμαστε πληγωμένοι από τον Καλλικράτη. Συνεχίζουμε και είμαστε αντικαλλικρατικοί. Ξέραμε εδώ και μια δεκαετία περίπου ποιο θα είναι το μέλλον μας αν γίνει αυτή η συνένωση με την Αλεξανδρόπολη, και επιστέγασμα όλων αυτών είναι αυτό που έγινε σήμερα. Δυστυχώς έχουμε μια Δημοτική Αρχή που δεν θέλει να ακούσει τους Φεριώτες. Εδώ βρίσκονται όλες οι παρατάξεις, όπως είδατε. Δεν είχαμε καμία διάθεση σήμερα να κάνουμε καμιά αντιπολιτευτική κίνηση και να προβούμε σε αντιπολιτευτικές κορώνες. Μας έδωσαν το δικαίωμα, γιατί πραγματικά, όπως είπα κύριε Χονδρόπουλε, πονάμε. Πονάμε που βλέπουμε τη ΔΕΙΑ που είναι εδώ απέναντί μας, είναι ακέφαλη εδώ και ένα πολύ μεγάλο διάστημα. Δεν ξέρουμε, δεν υπάρχει διοίκηση στη ΔΕΙΑ. Ένας πολύ καλός οργανισμός που το προηγούμενο διάστημα έλυνε όλα τα προβλήματα της Δημοτικής Ενότητας των Φερών, έχει μείνει ακέφαλος και ο καθένας κάνει ό,τι επιθυμεί. Το κτίριο το Δημαρχείο των Φερών μετατρέπεται σε ένα κτίριο φάντασμα, και αντιλαμβάνεστε ότι το μέλλον των παιδιών μας θα είναι πολύ άσχημο αν δεν αντιδράσουμε τώρα. Και αυτό είναι ένα μήνυμα και για όλες τις παρατάξεις του Δημοτικού Συμβουλίου, ότι πλέον οι Φέρες φτάσαν τα βάνη, δεν αντέχουν άλλο, και όπως αντιλαμβάνεστε αυτό που θα ακολουθήσει από εδώ και πέρα. Σύσσουμε σε όλες οι παρατάξεις, δεν έχουμε να χωρίσουμε τίποτα μεταξύ μας. Πολιτικές αντιπαραθέσεις και προσωπικά που είχαμε στο παρελθόν τα κάνουμε στην άκρη. Πρωτεύων στόχος μας είναι η διάσωση του τόπου μας. Να καλέσω και τον κύριο Γιάννη Καρυπίδη. Εγώ θα τη βγάλω. Κύριε Καρυπίδη, αν θέλετε κι εσείς δύο κουβέντες. Πραγματικά παρατηρούμε αποψήλωση των υπηρεσιών των Φερών και τώρα βλέπουμε ότι αυτό επιστεγάζεται. Ουσιαστικά αυτό ισχύει, κάτι τέτοιο. Επιστεγάζεται η αποψήλωση των υπηρεσιών με την απομάκρυνση των γραφείων. Αυτό σηματοδοτεί. Καλησπέρα κύριε Χοντροπούλε. Προφανώς. Σήμερα στείλαμε ένα μικρό, συμβολικό αλλά ηχηρό μήνυμα στη Δημοτική Αρχή ότι δεν θα επιτρέψουμε επιπλέον υποβάθμιση, η οποία ξεκίνησε με αφορμή τον COVID για τη μεταφορά των υπαλλήλων από τη Δημοτική Ενότητα Φερών στην Αλεξανδρούπολη, συνεχίστηκε μόλις προχθές με τη μεταφορά των υπολογιστών και το αρχείο, και όντως σήμερα πραγματοποιήθηκε το έγκλημα. Επαναλαμβάνω, το έγκλημα πήγε να ολοκληρωθεί με τη μεταφορά και των γραφείων, πράγμα το οποίο το αποτρέψαμε χάρη των κατοίκων αλλά και των τοπικών συμβούλων. Το δεύτερο που θέλω να επισημάνω, ότι δεν ξέρω τι σκοπό έχει η νέα Δημοτική Αρχή με αυτές τις ενέργειες και με τις πράξεις. Μάλλον ξέρω, αλλά δεν θέλω να το πιστέψω. Πάντως ένα είναι σίγουρο, το έχω ξαναδηλώσει, αν έχουν σκοπό να ανοίξουν πόλεμο ή μέτωπο με την κοινωνία, να ξέρουν ότι θα μας βρουν απέναντι, να ξέρουν ότι θα περάσουν δύσκολα. Το τρίτο που θέλω να επισημάνω είναι το εξής. Για μας η επιπλέον υποβάθμιση είναι και κόκκινη γραμμή και κίτρινη γραμμή και ροζ γραμμή, ή για να τα συνοψίσω, όλες οι γραμμές. Το τέταρτο που θέλω να επισημάνω είναι ότι πλέον η Δημοτική Αρχή πρέπει να περάσει από τις διαπιστώσεις και από την, θα έλεγα, μου τρεπιτέπησε, κακή διαχείριση ή την απλή διαχείριση, στο να αρχίσει να ασκεί διοίκηση με αρχές και κανόνες. Και το τελευταίο που θέλω να επισημάνω, το οποίο προφανώς το έχουν ξεχάσει, ότι χωρίς τη Δημοτική Ενότητα Φερών, κάποιοι που είναι δήμαρχοι σήμερα
Δεν θα ήτανε. Αυτό ας το βάλουν καλά στο μυαλό τους και ας μην το ξεχάσουν ποτέ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς, κύριε Κωνσταντουνάκη, αν θέλετε. Να μας πείτε και εσείς την άποψή σας για όλα αυτά που συνέβησαν σήμερα το πρωί και φυσικά συμβαίνουν τους τελευταίους μήνες, ίσως μην πω καλύτερα τα τελευταία χρόνια, στην Δημοτική Ενότητα Λευθέρα. Καλησπέρα και από μένα, κύριε Χονδρόπουλε. Σίγουρα συμφωνώ με όλα όσα προείπαν οι συνάδελφοί μου, οι τοπικοί αυτοδιοικητικοί. Εγώ αυτό που θέλω να επισημάνω είναι ότι όταν τον Απρίλιο έδωσε την εντολή με έγγραφο ο Δήμαρχος να κατέβουν οι 6 υπάλληλοι κάτω, συμπεριλήφθηκαν και κάποιοι υπάλληλοι που είχαν την άδεια δικού σκοπού. Άρα λοιπόν αυτή η αιτιολογία που έλεγε ότι είναι λόγω του COVID και η δικαιολογία δεν είναι η πραγματική. Ο στόχος τους ήταν να μεταφερθούν οι υπάλληλοι και να μετατεθούν στο δημοτικό κατάστημα της Αλεξανδρούπολης. Και σε ερώτηση που κάναμε ως παράταξη και εγώ προσωπικά τον Ιούνιο που γίνανε τα πρώτα συμβούλια διαζώσεις, η απάντηση του Δημάρχου και του κυρίου Κιζηρίδη, του Αντιδημάρχου Οικονομικών, ήταν ότι ο ένας μας είπε ότι είναι λόγω του COVID και ο άλλος, εκεί έπεσαν σε αντιφάσεις και οι δύο, ότι ο άλλος ότι η μετάθεσή τους θα είναι και η μεταφορά τους στην Αλεξανδρούπολη μόνιμη. Αυτό εννοεί, μας το επιβεβαίωσε και ο κύριος Κιζηρίδης όταν είπε ότι με το καινούργιο οργανόγραμμα που θα γίνει στο Δήμο κάποιοι υπάλληλοι θα μεταφερθούν στην Αλεξανδρούπολη. Σίγουρα αυτό δεν το δεχόμαστε όχι μόνο ως αυτοδιοικητική εδώ της Δημοτικής Ενότητας Φερών και της κοινωνίας του πρώην Δήμου Φερών, αλλά και ως κάτοικοι και ως γονείς που έχουμε τα παιδιά μας, που έχουμε επενδύσει τη ζωή μας εδώ. Και δεν θέλουμε να απογυμνωθεί άλλο η περιοχή μας. Πριν μερικά χρόνια ζήσαμε το ταχυδρομείο όταν προσπάθησε να φύγει, ζήσαμε το ΙΚΑ που έφυγε και με πολύ μεγάλο αγώνα προέσαμε και κρατήσαμε τουλάχιστον ένα γραφείο και το έχουμε ως παράρτημα. Το ΟΤΕ που έφυγε και δεν μπορέσαμε να το κρατήσουμε. Τα ιατρεία που και εκείνα πήγαν να υποβαθμιστούν γιατί είχαμε το ασθενοφόρο και έφυγε και πήγε στην Αλεξανδρούπολη για να υποστηρίξει το νοσοκομείο της Αλεξανδρούπολης. Προσπαθήσαμε, καταφέραμε και φέραμε τουλάχιστον 2 βάρδες του ΕΚΑΒ. Όλα αυτά κερδίθηκαν με αγώνες, κερδίθηκαν με πιέσεις, κερδίθηκαν με αντιδράσεις. Αυτό θα κάνουμε και σήμερα. Δεν θα αφήσουμε να μείνει το δημοτικό κατάστημα μόνο με έναν αντιδήμαρχο, μία γραμματέα για να εξυπηρετεί και με το τμήμα καθαριότητας ή πρασίνου. Υπάρχουν 10.000 κάτοικοι, θα πρέπει να το καταλάβει αυτό η Δημοτική Αρχή και ότι αυτοί οι άνθρωποι θα πρέπει να εξυπηρετούνται καθημερινώς. Τα αντικείμενα είναι πάρα πολλά και θα σας αναφέρω μόνο ένα, ότι σήμερα ένας κτηνοτρόφος αν πάθει μία ζημιά σε ένα ζώο δεν έχει ανταποκριθεί να κατεβεί να το δηλώσει στο δημοτικό κατάστημα των Φερών. Θα πρέπει να περιμένει πότε θα σταματήσει ο υπάλληλος ή θα μείνει ο υπάλληλος από την Αλεξανδρούπολη ή να κατέβουμε στην Αλεξανδρούπολη να το δηλώσουμε. Όλα αυτά είναι η απογύμνωση των υπηρεσιών της περιοχής μας. Αυτό δεν θα το επιτρέψουμε. Όχι γιατί είμαστε στην αντιπολίτευση σήμερα και γιατί είμαστε από μια άλλη παράταξη ή από άλλες παρατάξεις, αλλά γιατί είμαστε Φεριώτες, γιατί ζούμε εδώ και είμαστε όταν χρειάζεται όλοι μαζί ενωμένοι και δυνατοί. Σας ευχαριστώ κύριε Δουνάκη. Εσείς ο κύριος. Βαρσαμάκη Χρήστος, από τη Λαϊκή Σημείωση. Κοιτάξτε να δείτε. Για την υποβάθμιση με τους υπαλλήλους και με τα γραφεία τα έχω μιλήσει όλοι και συμφωνώ απόλυτα με τους ανθρώπους που μιλήσαμε πριν. Λοιπόν, εγώ θα μιλήσω ότι η υποβάθμιση έχει ξεκινήσει και από τον Καλλικράτη, αλλά εκτός από αυτό, σήμερα βλέπουμε ότι με έναν αντιδήμαρχο, ο οποίος τον ονομάσαμε πρωτογενή τομέα, χωρίς να το φέρουμε ούτε ένα γεωπών ούτε τίποτα, να λύσουμε τα προβλήματα της κτηνοτροφίας και της αγροτικής οικονομίας του Δήμου μας. Αντί να λύσουμε τέτοια προβλήματα, εδώ πέρα απογυμνώνουμε ακόμα περισσότερο το Δήμο Φερών, τον πρώην Δήμο Φερών. Λοιπόν, το θέμα είναι ότι με τέτοιες ενέργειες νομίζω ότι δεν πάμε να προχωρήσουμε. Αυτό όμως το βλέπουμε στην κοινωνία μας εδώ δίπλα, όλα τα χωριά μας δεν έχει μείνει ούτε καφενείο. Ούτε καφενείο. Δηλαδή οι άνθρωποι, ας πούμε, γενικά από την επαρχία φεύγουν γιατί δεν έχουν δουλειές. Δεν έχουν, αντί να λύσουμε τέτοια προβλήματα, δεν έχουν δουλειές. Υπάρχει ανεργία. Υπάρχει η υποβάθμιση της ίδιας ποιότητας ζωής τους. Και βάζουμε θέματα ακόμη να απογυμνώσουμε έστω και τις μικρές φωλές που υπήρχαν χθες μέσα στο χώρο εδώ που λέγεται Εύρος.
Δηλαδή είναι ένα ζητούμενο που πραγματικά αντί να λύσουμε προβλήματα και η κεντρική εξουσία και η δημοτική εξουσία να λύνει προβλήματα, εδώ πέρα δημιουργεί προβλήματα. Είμαστε αντίθετοι σε τέτοιες κατευθύνσεις. Εδώ αντί να μιλάμε για την τηλεθέρμανση, να μιλάμε για την ανάπτυξη της αγροτικής οικονομίας, για την κτηνοτροφία της περιοχής μας, εδώ πέρα μιλάμε για την υποβάθμισή της. Δηλαδή τι να πούμε. Δηλαδή μπορούμε να είμαστε, συμμέτοχοι σε ένα τέτοιο έγκλημα, θεωρείται αυτό. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ. Παρακαλώ κύριε Πιχαβέρη. Το σημερινό συμβάν νομίζω ότι είναι η σταγόνα που ξεχύλισε το ποτήρι. Γεννηθήκαμε στις σφαίρες, ζούμε εδώ, είχαμε άλλα όνειρα για αυτόν τον τόπο και βλέπουμε όλα αυτά να γκρεμίζονται. Βέβαια δεν φταίει η δημοτική μόνο αρχή, αλλά σιγά σιγά συμβάλλει και αυτή. Τα περισσότερα τα είπαν οι προηγούμενοι σύμβουλοι και συνάδελφοι. Αυτό που θα πω εγώ είναι ότι πλέον δεν μπορούμε πλέον να αντέξουμε αυτή την κατάσταση. Οπότε καλούμε 11 Οκτωβρίου, Κυριακή, 10:30, στο Δημοτικό Θέατρο Φερών, όλους τους φεριώτες, όλους αυτούς που αγαπάνε αυτόν τον τόπο, όλους αυτούς που θέλουν να ζήσουν εδώ, που θέλουν να δημιουργήσουν, που έχουν επενδύσει σε έμψυχα και άψυχα υλικά, να έρθουν εδώ να βγάλουμε μία απόφαση πώς θα πορευθούμε από εδώ και πέρα. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα σας ευχαριστήσω και εγώ πολύ όλους. Σαν πολίτης. Αν θέλετε, σαν πολίτης, ένα τελευταίο σχόλιο για να κλείσουμε. Η σημερινή κατάσταση σίγουρα έχει ένα κακό αντίκτυπο, αλλά έχει πάντα ένα προηγούμενο. Από την προηγούμενη δημοτική αρχή χάσαμε το γραφείο του αντιδημάρχου. Ας μην ξεχνάμε ότι είναι αντιδήμαρχος πρωτογενού στο ΜΕΠ. Πότε έφυγε το γραφείο? Μία διαμαρτυρία δεν έγινε. Σήμερα βέβαια το μόνο αίτημα ολονών είναι ότι κακώς χάσαμε το Δήμο. Ας αναρωτηθούμε όλοι γιατί το χάσαμε. Πρώτον. Δεύτερον, όταν ξεκινήσαν οι κινητοποιήσεις διεκδίκησης του Δήμου. Το 10, ποιοι ήταν υπέρ από όλους τους ομιλούντες? Πού βρισκόταν όταν γινόταν οι πρώτες κινητοποιήσεις? Αυτά είναι φυσικά επακόλουφα. Οι φέρες χάσανε. Πού είναι το δημοτικό, το τοπικό μας συμβούλιο? Επί 10 χρόνια έχει κάνει ένα τεχνικό πρόγραμμα του πρώην Δήμου Φερών, ένα μικρό προϋπολογισμό βάσει των εσόδων που ο Δήμος Αλεξανδρούπολης παίρνει επιχορήγηση από το Δήμο μας μέσα στο σύνολο του προϋπολογισμού του. Ανταποκριθήκαν τα χρήματα αυτά ποτέ σε έργα, για υποδομές ή οτιδήποτε άλλο εδώ μέσα? Δυστυχώς όχι. Πολύ αργά κλαίμε. Δυστυχώς αυτή είναι η πορεία. Φθήνουσα. Και αυτή τη στιγμή δεν θέλω να κάνω αντιπολίτευση ούτε στη δημοτική αρχή, αλλά ούτε και στην προηγούμενη. Όπως δεν μπορώ να δώσω και ούτε εύσημα στην προηγούμενη, το ίδιο θα γίνει και με τη σημερινή δημοτική αρχή. Τα πρόσωπα δυστυχώς, τα οποία αντιπροσωπεύουν τις σφαίρες με οποιαδήποτε δημοτική αρχή, είναι λίγα των περιστάσεων. Να ολοκληρώσουμε έτσι, σε παρακαλώ. Να σας ευχαριστήσω και εγώ όλους. Δυστυχώς δεν έχουμε άλλο χρόνο. Φυσικά θα ακολουθήσουμε. Ένα σχόλιο, παρακαλώ. Είναι ο κύριος Μεϊμάρογλου, νομίζω. Ένα σύντομο σχόλιο. Ένα πολύ σύντομο σχόλιο. Λυπάμαι ειλικρινά για την εξέλιξη, τη σημερινή εξέλιξη, με αφορμή την μεταφορά των επίπλων, την απογείωση των γραφείων. Είχαμε προηγούμενα την μετακίνηση των υπαλλήλων, όπου και εδώ υπάρχει ένα σοβαρό πρόβλημα. Θέλω να σας ρωτήσω αυτό το σημαντικό που θέλουμε να ακούσουμε. Ποιος είναι ο ουσιαστικός αντίκτυπος της αποψήλωσης των υπηρεσιών του Δήμου σε εσάς ως επαγγελματίες? Αυτό θέλουμε να ακούσουμε. Προσπαθούμε να δούμε ποια είναι η φιλοσοφία αυτής της Δημοτικής Αρχής με αυτές τις κινήσεις. Εκείνο που λείπει βασικά από αυτή τη Δημοτική Αρχή είναι ο διάλογος. Είναι η επικοινωνία με την τοπική κοινωνία και ειδικότερα με τους φορείς. Θα πρέπει τουλάχιστον για τέτοιου είδους κινήσεις, θα πρέπει να καταλάβει το μέγεθος του προβλήματος που δημιουργείται μετά από μια τέτοια κίνηση. Καταρχάς, δημιουργείται ένα ψυχολογικό πρόβλημα στην ίδια την κοινωνία, έχοντας προηγούμενα ένα Δήμο, ο οποίος τουλάχιστον είχε μια έντονη παρουσία στην τοπική κοινωνία, και έρχεται τώρα αυτή τη στιγμή να γίνουν αυτές οι ενέργειες από τη Δημοτική Αρχή, χωρίς να λάβει υπόψη τους ποια είναι η ψυχολογία των πολιτών. Αναρωτιέται καμιά φορά για ποιο λόγο να ζουν σε αυτή την κοινωνία. Έχει απογυμνωθεί η
Δημοτική Ενότητα Φερών από μια σειρά υπηρεσιών που εξυπηρετούσαν τους πολίτες και ερχόμαστε τώρα να την απογυμνώσουμε ακόμη και ακόμη και από τα έπιπλα των γραφείων του Δημοτικού Καταστήματος. Ήθελα να ξέρω τόσο πολύ αναγκαίτηκαν αυτά τα έπιπλα για να μεταφερθούν κάτω στην Αλεξανδρούπολη. Και το θέμα βέβαια που αναφέρθηκε και από τους προλαλήσαντες σε ό,τι αφορά με τους υπαλλήλους, εδώ οφείλει η Δημοτική Αρχή να δώσει μια απάντηση πραγματικά, γιατί είναι απαράδεκτη η συμπεριφορά. Σε ό,τι αφορά το τι γίνανε τα προηγούμενα χρόνια, νομίζω τώρα αυτή τη στιγμή οφείλουμε να στείλουμε ένα μήνυμα ότι δεν μπορούν να συνεχίζονται αυτές οι καταστάσεις εις βάρος αυτής της τοπικής κοινωνίας και αυτού του πρώην Δήμου, και από εκεί και πέρα θα προσπαθήσουμε όλοι μαζί ενωμένοι να βρούμε τον δρόμο μας. Τα υπόλοιπα, αυτά που γίνανε δυστυχώς ανήκουν στο παρελθόν, ας μας γίνουν παράδειγμα προς μίμηση. Να ευχαριστήσουμε πολύ και τον κύριο Διαμαντίδη από τους επαγγελματίες. Γιώργο, να πούμε ότι ίσως είναι η πρώτη φορά. Είχαμε ένα τραγικό θάνατο σήμερα στις Φέρες από έναν αγρότη ο οποίος έχασε την ζωή του από μηχάνημα. Και να περάσουμε το στούντιο πίσω σε σένα. Έτσι, να σας ευχαριστήσω πολύ όλους και να πούμε ότι για πρώτη φορά μετά από ένα χρόνο βλέπουμε σίσουμε την αντιπολίτευση σε μια κοινή προσπάθεια στις Φέρες μετά και τις ενέργειες που έγιναν σήμερα για την μεταφορά επίπλων μέσα από το Δημοτικό Κατάστημα προς την Αλεξανδρούπολη. Και βέβαια θα μείνουμε να παρακολουθήσουμε και τι αφορά βέβαια τις επόμενες μέρες αυτή η συνάντηση η οποία προαναγγέλθηκε για τις 11 Οκτωβρίου στις Φέρες, όπου καλούνται πιθανόν όλοι οι φορείς για να αποφασίσουν τι θα γίνει με το μέλλον της περιοχής και της Δημοτικής Κοινότητας των Φερών.